αδειάζει τους ειδικούς σε ό,τι αφορά τους 2 με 3.000 θανάτους μέχρι τις γιορτές, ο Γενικός Γραμματέας της Πρωτοβάθμιας Υγείας Μάριος Θεμιστοκλέους. Μιλώντας στο Μέγκα και σε ερώτηση δημοσιογράφου, απάντησε ότι δεν συμμερίζεται τις απόψεις που μιλούν για 2.500 με 3.000 θανάτους μέχρι τα Χριστούγεννα. Τώρα, βέβαια, υπάρχει το εξής, κύριε Θεμιστοκλέου. Συνάδελφοι σας γιατροί και καθηγητές Πανεπιστημίου της Ιατρικής λένε ότι αν δεν πάμε άμεσα σε 1 εκατομμύριο εμβολιασμούς, θα θρηνήσουμε γύρω στα 2.500 με 3.000 θύματα μέχρι τις γιορτές. Δεν συμμερίζομαι τις απόψεις αυτές. Απλώς όσες φορές έχουν τολμήσει κάποιος να κάνει μια πρόβλεψη, ξέρουμε ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί είναι πολλοί απρόβλεπτοι παράγοντες. Δεν σημαίνει ότι κάποιος επιστήμονας δεν είναι καλός στη δουλειά του, αλλά είναι τόσοι απρόβλεπτοι παράγοντες. Ένα μέτρο μπορεί να επηρεάσει διαφορετικά, που είναι πολύ δύσκολο να κάνει μια πρόβλεψη. Σε ό,τι αφορά τα κίνητρα για να εμβολιαστεί μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού, ο Γενικός Γραμματέας Πρωτοβάθμιας Υγείας είπε: αν χρειαστεί, θα δοθούν επιπλέον κίνητρα για να πιστούν οι ανεμβολίαστοι. Στόχος μας είναι να εμβολιάσουμε ένα 20 με 30% του πληθυσμού που δεν έχει εμβολιαστεί ακόμα. Να δούμε τι γίνεται με τους 3,5 εκατομμύρια, 4 περίπου, που δεν έχουν κάνει ούτε καν την πρώτη δόση. Εκεί σκέφτεστε να κάνετε κάτι για τους ανεμβολίαστους? Και ενημερωτική εκστρατεία μπορεί να αλλάξει κάτι και τα κίνητρα. Εμείς επιχειρησιακά βλέπετε ότι κάνουμε όλες αυτές τις δράσεις, πολύ πιο εξωστρεφείς από ό,τι ήταν στην αρχή, έτσι ώστε να πείσουμε αυτούς τους ανθρώπους. Έτσι. Mm-hmm. Αυτό είναι δεδομένο. Δεν είναι τόσο μεγάλος αριθμός, γιατί αυτός ο αριθμός περιλαμβάνει και τα παιδιά τα οποία δεν μπορούν να εμβολιαστούν. Σας έχω πει, κινούμαστε για να εμβολιάσουμε ένα 20 με 30% το οποίο έμεινε και δεν έχει εμβολιαστεί. Από αυτό σίγουρα μπορούμε να πείσουμε ένα τμήμα, τους συμπολίτες μας που ακόμη διστάζουν, σε αυτούς, και κάνουμε όλες τις δράσεις αυτή τη στιγμή. Έτσι, είμαστε στα σπίτια, στα χωριά. Κίνητρα θα δώσετε? Οι δράσεις είναι καλές. Κίνητρα θα δώσετε, κάποια συγκεκριμένα κίνητρα? Έχουν δοθεί κάποια πράγματα, όπως ήταν το Freedom Pass, αν θυμάστε, τα γκίκα, τα οποία έχουμε δωρεάν στις μικρότερες ηλικίες. Το παρακολουθούμε. Αν δούμε ότι θα χρειαστεί κάτι ίσως πιο μαζικό, θα το ανακοινώσουμε.